Καλησπέρα σας. Ακόμα ένα βίντεο από το κανάλι Panview. Στο συγκεκριμένο βίντεο θέλω και εγώ να πω την άποψή μου για τη συναυλία των Metallica, που είναι τώρα στις αρχές του Μάη. Έχει γίνει πολύ ντόρος για τη συγκεκριμένη συναυλία. Ανακοινώθηκε τέτοια εποχή πριν κάνα χρόνο. Φρενίτιδα στα social media, προώθηση όλοι, influencers, ραδιόφωνα, τηλεοράσεις, μέχρι και δελτία ειδήσεων δείξαν το γεγονός ότι έρχονται οι Metallica. Όλοι παίξανε τα ρέστα τους για να κερδίσουν από αυτή τη συναυλία. Και λογικό είναι. Η συναυλία λοιπόν έγινε sold out. Τον τελευταίο μήνα τώρα, καθώς πλησιάζει, έχω δει πάλι να γίνεται προώθηση στην τηλεόραση και γενικότερα στα social. Μέχρι και σε στάση λεωφορείων έχω δει αφίσες. Προφανώς οι χορηγοί θέλουν να κερδίσουν. Όμως, εμένα με έχει χαλάσει πάρα πολύ η τιμή του εισιτηρίου. Δηλαδή, για αυτό που είναι η Metallica σήμερα, για αυτό που προσφέρουν, η τιμή που ζητάνε είναι εξωφρενική. Και εξηγούμε. Έχουμε λοιπόν, έχω ετοιμάσει εδώ για να δούμε μαζί, τα set list των Metallica από το 93, το 99, το 2007 και το 2010, δηλαδή τις χρονιές που τους είδε η Αθήνα. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε μαζί. Λοιπόν, έχουμε εδώ την πρώτη εμφάνιση που ήταν το 93, η ιστορική συναυλία στη Νέα Σμύρνη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ λοιπόν? Έχουμε 22 τραγούδια, βέβαια μέσα είναι ένα bass solo και ένα guitar solo, που δεν θα τα λογίσω για τραγούδια αυτά. Οπότε στο διατάφτα τι έχουμε? Έχουμε 20 τραγούδια. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε. Metallica το 99, στη Ριζούπολη. Λοιπόν, 21 τραγούδια, εκ των οποίων υπάρχει και ένα bass guitar solos που πάλι δεν θα το λογίσω για τραγούδια, άρα τι έχουμε? 20 τραγούδια ξανά. Πολύ ωραία. Προχωράμε. Metallica το 2007, Sick of the Studio Tour. Είναι χρονιά που τους είδα κι εγώ. Τι έχουμε εδώ λοιπόν? Έχουμε 18 τραγούδια. Μειώθηκαν τα τραγούδια. Πάμε. Περνάνε τα χρόνια, βαραίνουνε τα πόδια, μειώνονται τα τραγούδια. Πάμε, 2010, Sonisphere. Τι έχουμε εδώ λοιπόν? 18 τραγούδια ξανά. Όμως, με ποιες λεπτομέρειες τώρα? Ότι έχουμε μέσα το Blackened, που ξέρουμε ότι οι Metallica στο Blackened πετσοκόβουνε το solo, έτσι. Πράγμα που δεν μου αρέσει καθόλου, γιατί είναι φανταστικό solo και αυτοί το κάνουν τσάτρα πάτρα να προχωρήσουν στο επόμενο. Και επίσης έχουμε το Breadfan που και αυτό ξέρουμε ότι πάλι δεν το παίζουν ολόκληρο στα live. Άρα 18 ξανά τα κομμάτια μένα, αλλά κουτσουρεμένα δυο από αυτά. Λοιπόν, περνάνε λοιπόν 16 χρόνια και πάμε στους Metallica του σήμερα. Πάμε λοιπόν να δούμε σήμερα τι κάνουν οι Metallica. Λοιπόν, τελευταία εμφάνιση που εμφανίζει εδώ είναι στο Αμπουντάμπι 6 Δεκεμβρίου του 25. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ. 13 τραγούδια. Δηλαδή τα 18 γίναν 13. Να πούμε όμως ότι μπορεί να είναι το τελευταίο βράδυ της περιοδίας, να ήταν ένα event ειδικού σκοπού, να ήταν κουρασμένοι. Ας μην πάρουμε μόνο το τελευταίο. Πάμε και ξέρω πιο πριν. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε Νοέμβρης. Πάμε εδώ. Πέρθ, Αυστραλία, 1η Νοέμβρη. Σας πήγα ένα μήνα πιο πριν. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ?
16 τραγούδια. Τα 18 τραγούδια του 2010 έχουν γίνει 16. Και τι έχουμε εδώ μέσα? Έχουμε ένα Kirk and Rob Doodle. Είναι το σημείο που κάνουν μεταξύ τους ένα δρόμενο, ο Kirk με τον Rob, το οποίο και πάλι αυτό δεν μπορώ να το λογίσω σαν τραγούδι. Μη μου πείτε ότι κοιτάει ο κόσμος εκστασιασμένος να παίζει κιθάρα ο Χάμετ και ο Ρομπ τον μπάσο και να κάνουν έτσι διάφορα αστεία μεταξύ τους. Μη μου πείτε ότι όλοι στέκονται κεριά αναμένα σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, δεν το λογίζω σαν κομμάτι, άρα τι έχουμε στο διατάφτα? 15 κομμάτια, εκ των οποίων βλέπω μέσα και κομμάτια από τους δυο τελευταίους δίσκους, Moth into Flame, Lux Eterna, άντε και το The Day That Never Comes, που όλοι ξέρουμε ότι από το Death Magnetic και μετά, δεν είναι η Metallica αυτή που ήτανε. Οι δίσκοι αυτοί, επί της ουσίας, κυρίως οι δύο εξ αυτών, το 72 Seasons και το Hardwire to Self-Destruct, είναι επί της ουσίας αναμάσιμα παλαιότερων κομματιών. Έχουν πάρει τα παλιά ριφ και τους έχουν δώσει μια άλλη μορφή. Αυτά είναι τα κομμάτια που έχουν αυτοί οι δίσκοι. Άρα επί της ουσίας τι έχουμε? 15 κομμάτια, βγάλε και άλλα δύο, 13 κομμάτια καλά έχουμε. Λοιπόν, να δεχτώ βέβαια ότι αυτό μπορεί να είναι υποκειμενικό. Ας τα υπολογίσουμε και να πούμε ότι έχουμε 15 κομμάτια. Από τα 18 πήγαμε στα 15. Λοιπόν, και έχουν περάσει από τότε 6-7 μήνες. Είμαι περίεργος να δω τι θα γίνει τώρα που έχει περάσει κι άλλος καιρός. Πού θέλω να καταλήξω όμως τώρα? Άρα, τι είπαμε? Τα κομμάτια μειώνονται. Στον αντίποδα τι γίνεται όμως? Αυξάνεται το show. Έχουμε πολλές οθόνες πια, έχουμε πολλά πυροτεχνήματα, έχουμε πολλά φρουφρού και αρώματα, έχουμε snake pit, δηλαδή προσπαθούν να δώσουν βάρος στο οπτικό κομμάτι, αφού βλέπουν ότι μουσικά δεν μπορούν πια να ανταπεξέλθουν σε μεγάλα show, δίνουν βάση στο οπτικό κομμάτι, με οθόνες και κλαπατσίμπανα. Ρωτάω όμως, εμείς σαν οπαδοί αυτό θέλουμε? Είμαστε σίγουροι ότι θέλουμε αυτό? Θέλουμε δηλαδή να πηγαίνουμε και να βλέπουμε περισσότερες οθόνες και να κοιτάνε δηλαδή τα μάτια μας στις οθόνες? Ή θέλουμε περισσότερα τραγούδια, περισσότερη διασκέδαση? Τι μας προσφέρουν οι περισσότερες οθόνες και τα περισσότερα βεγγαλικά? Τίποτα δεν μας προσφέρουνε. Με αυτή τη λογική λοιπόν, και με το γεγονός ότι είναι μια μπάντα που αναδείχθηκε από το λαό και απευθύνεται στο λαό, θα έπρεπε οι τιμές τους να είναι πιο λογικές, πιο χαμηλές και σκεπτόμενοι κιόλας τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, στα οικονομικά. Λοιπόν, αυτοί έχουν μια τιμή στα ύψη, έχω κρατήσει να δούμε και τις τιμές. Ορίστε, τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, το PL8, που είναι δηλαδή, να το δούμε και στο, μπράβο εδώ, στο γράφημα του ΟΑΚΑ, εδώ είναι το PL8, το κίτρινο. Δηλαδή για να δεις από εδώ πίσω, λοιπόν, η τιμή του εισιτηρίου είναι 86,25 ευρώ. Και σκεφτείτε τώρα, και ανεβαίνουμε έτσι, 97,75, 109, 120, αρένα 143 ευρώ, λοιπόν, 178. Και νομίζω ότι το Snake Pit πρέπει να ήταν γύρω στο 500 για να είσαι μέσα στο Snake Pit. 500 κάτι. Δεν το γράφει εδώ, αλλά νομίζω 550 κάτι τέτοιο ήτανε. Να δεχτώ όμως ότι υπάρχει η πιο οικονομική επιλογή του PL8. 86 ευρώ. Ωραία. Θα πάει ένας άνθρωπος. Δεν θα πάρει και μια-δυο μπύρες να πιει? Σκεφτείτε ότι πολλοί μπορεί να έρθουν από επαρχία. Δηλαδή θα πρέπει να συνυπολογίσουν τις βενζίνες, τα διόδια, ενδεχομένως για νυκτέρευση, αν χρειαστεί να μείνουν το βράδυ στην Αθήνα. Δηλαδή θα τους κοστίσει, μπορεί και, τι να πω, από 150 ευρώ μέχρι ανάλογα από πού έρχεται ο καθένας, έτσι. Γιατί? Για ποιο? Για 15 κομμάτια? Με γιγαντοοθόνες? Δηλαδή, είναι αυτό τώρα κάτι που αξίζει? Για μένα δεν αξίζει. Όποιος θέλει να το κάνει,
καλώς να το κάνει. Προσωπικά θεωρώ ότι σε αυτή τη συναυλία θα είχε νόημα να πει κάποιος ότι δεν έχω δει ποτέ τους Μετάλλικα και ενδεχομένως μπορεί να είναι η τελευταία φορά που έρχονται, γιατί είναι και αυτοί μεγάλοι, και θέλω να λέω ότι είδα μια φορά τους Μετάλλικα. Αυτό το καταλαβαίνω 100%. Όποιος το πει το καταλαβαίνω. Αλλά κάποιος που έχει δει τους Μετάλλικα και μάλιστα τους είδε στις ημέρες της ακμής τους, το 93, το 99 και ακόμα και το 7-10, που ήταν ακόμα ημέρες ακμής για αυτούς. Ούτε φανφάρες, ούτε οθόνες. Στο Sony νομίζω είχαν εκεί δύο οθόνες, απλά δύο οθόνες. Ήτανε μουσική, κατά κύριο λόγο, εκεί δίνανε το βάρος. Όποιος λοιπόν τους είδε τότε, δεν καταλαβαίνω το λόγο, γιατί να δώσει τόσα λεφτά για να τους δει σε ένα show, σε μια εμφάνιση που στο κομμάτι το μουσικό θα είναι σίγουρα κατώτερη των περιστάσεων. Και το βλέπω δηλαδή και στα βίντεο που κάνουν από τις τελευταίες εμφανίσεις, δεν έχουν πια την ένταση που είχαν. Λογικό είναι, μεγαλώσανε, λογικό, αλλά μη ζητάτε αντίστοιχα τόσο υπέρογκα ποσά. Αυτό, δηλαδή προσπαθήστε να κατανοήσετε ότι κι εσείς δεν είστε πια σε αυτή τη φάση και δεν αξίζει ο κόσμος να τρέχει από πίσω σε τέτοια events. Για μπάντες δηλαδή που έχουν να μας δώσουν αξιόλογο δίσκο 25 και βάλε χρόνια. Αυτό. Όσοι πάνε, καλά να περάσουν και μακάρι να είναι μια εμπειρία που θα τους μείνει αξέχαστη. Οι υπόλοιποι συνεχίζουμε να ακούμε τους Metallica από τα κλασικά albums, από το Kill 'Em All μέχρι και ακόμα και το Load Reload, που ήταν δίσκοι που είχαν πρωτοτυπία, και μένουμε σε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά.